Δεν είδα κανένα Green Hollow, δεν έχω καμία άποψη. Δεν έχω χρόνο, φίλε, δεν έχω χρόνο. Και να είχα, δεν θα τα έβλεπα. Δεν είναι το ενδιαφέρον μου αυτό. Θα σου απαντήσω μετά τι καίει. Σου κάνω, θα σου πω ένα πενταλεπτάκι πάρα πολύ γρήγορα, πολλά πράγματα. Άμα μπορέσω και το θυμηθώ και έχω όρεξη εκείνη τη στιγμή. I promise. Εδώ δεν θα πάμε να του τσιζάρουμε με φε. Μήπως να έχει κάποιο γουρδάκι. Αν έχουν τον W, μπορώ να κάτσουμε απ' έξω. Πρέπει να κάτσουμε προς τα εδώ. Μπορώ να πάμε και από πίσω τους. Πάμε εδώ. Καλ. Και νομίζω το γουί που σου άρεσε μέρα έχουμε ένα κρύο παραπάνω. Και αυτό ας πούμε εσείς τώρα μπορεί να λέτε ναι, πήρε ένα kill jinx. Όμως έχουμε νότουλους χωρίς summoners. Χωρίς summoners jinx. Και αν πάρω εγώ level 2 και το κάνουμε jump, ζορίζει η κατάσταση. Και επίσης δεν μπορούσα να ξεφύγω ποτέ γιατί είχε lethal tempo άλλος. Η μόνο που άνοιξε το μεγάλο κανόνι ήταν clone. Θα μπορούσε ίσως να το ζούσε κιόλας. Και θα πάρει και level 3 αυτός πιο γρήγορα. Δηλαδή τώρα εδώ αν παίξει κανονικά νότουλους έχει τελειώσει το παιχνίδι. Ή πάρουμε ξέρω εγώ μισό gank καλό από το Viego. Γιατί δεν έκανε. Εδώ τώρα π.χ. άμα είχε κουνηθεί θα είχα κάνει ήδη jump και θα μπορούσε να βγάλει hook. Αλλά και να έκανα jump εκεί δεν μπορούσε να ακολουθήσει με hook. Δηλαδή αυτό είναι ευκαιρίες που σας δίνουν οι αντίπολοι, πρέπει να τις εκμεταλλεύεστε. Αυτός για κάποιο λόγο εδώ δεν την εκμεταλλεύτηκε ποτέ. Είναι hook και είναι πάλι εδώ. Δεν μπλόκαρε το trap. Set bro. It's okay bro. It's just a defeat. Το γύρω είναι Diego. Πήρα ένα item. Ξανά πήγε όλος, ξανά ψώφισε bot. Θέλω εγώ σε αυτό. Θέλω κάποιον. Πόσο κατανοητός περισσότερο μπορώ να γίνω σε μια μάζα του κόσμου που δεν ξέρει το παιχνίδι όσο εγώ. Τι μπορώ να σας πω παραπάνω για να σας δείξω να καταλάβετε ότι έχει πάρα πολύ βρωμιά το game. Πείτε μου πώς για να το κάνω για να μπορώ να καταλαβαίνετε λίγο κάτι παραπάνω. Μου γαμίσανε το παιχνίδι και μου πει κάποιος είναι ο Σάιλας. Άσχετα που είναι 3-3-1. Αυτό συζήτησε open και πήγε και το έτρεξε στο top και τώρα ξαφνικά παίζει το game. Γιατί έκανα random swap. Τέρμα όχι απελπισμένο, είμαι σε φάση ότι θα κάνω σόβερ φίλα αφού δεν το παίρνω σοβαρά στον μπούτσο του, στα αρχίδια του. Και το σκοτώσαμε δύο φορές και πήρα tower. Το διπλό καλό γιατί δεν πρόσεχα. Δεν είναι η πρώτη φορά που το κάνω. Αλλά δεν πρόσεχα ρε φίλα. Συμβαίνει ξέρεις. Δείτε δηλαδή τώρα αυτός ο ανταγωνισμός είναι καλή παίκτες αυτή. Τι κάνουνε ρε μαλάκα. Πάω σε ομάδες, με τρέχουνε σε ομάδες. Πάω στο solo queue, ούτε εκεί μπορώ να παίξω ανταγωνιστικά. Τι να κάνω, να μην παίζω LOL. Αν αυτό είναι το game που να παίρνει κόσμος, εγώ τι να κάνω. Έχετε και ο Τσόκα, Φίνικη Τζίνξ. Και flash. Και δεν σκοτώσαν κανέναν. Αφησιάσα τον εαυτό μου έτσι. Flash ignite ulti. Ignite ulti. Heal. Fukong.
Sam's Wong, Sam's Zed, Sam's Jinx, Sam's Asip. Εγώ για να νικήσω πρέπει να πω frontline, α πούμε. Ευτυχώς φάγει το Zenith και αγόρασα πάρα πολύ χρόνο. Έξα με χείρο, άμα κρασάρει αυτό. Αλλά είναι πιο σημαντικά τα κρύψα εδώ από το να κρασάρει το χείρο του, guys. Πάμε το tower. Έχω να βγει και το GA. Throw engage στο mid. Έλα ρε μπρο. Πήγε δε μάγκες, δεν είδα πήγε πιάστηκε. Έχει Baron. Έχω jump αλλά την κάνουν hover και είναι και ο Τζόκαθ από... Για να καταλάβετε λίγο, να καταλάβετε, δείτε τι κάνουν ρε μαλάκα, δηλαδή δεν σταματάνε να κάνουν soft in σε παιχνίδι που είναι winnable από την αρχή ρε μαλάκα, δεν σταματάνε ρε φίλε, έχει πρόβλημα ο άλλος. Έχει fucking πρόβλημα ρε μαλάκα. Και αυτός και αυτός, πάνε και περπατάνε και... Πατάνε και FF συνέχεια. Ασταμάτητα πατάνε FF. Κάμε να jump έξω. Εγώ έκανα jump εδώ. Βλέπετε τι διαφορά κάνει το flash που μου ξόδεψε ο άλλος πριν. Σε αυτό το φάντα μπορούσα να το είχα κάνει και μόνος μου, πλέον λόγος. Όπως λέει end, δεν νομίζω να μπορούμε να λήξουμε. Θα τους αφήσουμε πάλι. Εδώ είναι, δεν έχει flash. Σε μαλάκα. Θα πάρεις το τσίγκ σχάμω το σπίτι. Αλλά έχει το mountain ρε μαλάκα και παίρνουν elder. It's a very simple game actually, but people seem very hard to play. Έχουμε να κάνουμε. Έλα ρε μαλάκα, όλο φλάς έχουν ρε μαλάκα. Τι έχουν όλο φλάς ρε φίλε. Μας είδανε και τώρα κάνουμε το game. Δεν ξα πάρει την passive. Κάπως έτσι πάει το game. Πάω στον bot μπας και τους τραβήξω. Κάνει base όλος ο μαλάκας. Βλέπετε ρε παιδιά, μηδέν προσπάθεια, τίποτα. Δεν προσπαθούνε ούτε τίποτα. Ας νομίζω ότι φάει. Δεν κάνει ρίση εδώ μεταξύ, πρέπει να αυτοκτονήσω τώρα εδώ. Slime, Diego, Silas, Nautilus.
Windre. Αυτό ήταν ο ορισμός ενός soft indie παιχνιδιού που είναι στημένο. Και το είπα από το πρώτο λεπτό, από πριν. Δεν πειράζει. Α, στασία την παλεύω όσο μπορώ, όσο με αφήνουν την παλεύω.